Γεια χαρά σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Murderer Clock και είμαι όπως πάντα Πινελόπη. Βρισκόμαστε μόλις 3 μέρες πριν από τα Χριστούγεννα. Έτσι, ετοιμάστε ωραία ατμόσφαιρα, αν έχετε στολισμένο σπίτι, δέντρο, μία ζεστή σοκολάτα όπως εγώ. Και η υπόθεσή μας είναι στο κλίμα. Όντως είναι χριστουγεννιάτικη για τα δικά μας δεδομένα πάντα. Και πάμε αμέσως να δούμε μια υπόθεση του 1909, η οποία θα σοκάρει την Ουαλία και λίγο καιρό μετά θα μαθευθεί και σε όλη την Μεγάλη Βρετανία. Το θύμα μας είναι η 35χρονη Gwen Ellen Jones, η οποία γεννήθηκε το 1874 στο Blaenau. Τώρα τα ουαλικά μου με την προφορά που έχουν εκεί θα γράψω και κάτω στα αγγλικά ακριβώς πώς είναι το όνομα της πόλης. Και η οικογένεια, ο Τζον με την Jane Parry, είχαν 4 παιδιά. Όταν η Jane ήταν έγκυος στην Gwen, υπήρχε η πρωτότοκη κόρη της οικογένειας, η 10χρονη Gwen, αλλά δυστυχώς το κορίτσι ευνίδια θα πεθάνει, έτσι όταν γεννηθεί το δεύτερο παιδί, θα πάρει το όνομα της μεγάλης αδελφής. Το 1890 δυστυχώς θα πεθάνει και η μητέρα τους, η Jane, και ο πατέρας τους John θα πάρει τα 3 πλέον παιδιά του και θα μετακομίσουν στο Clan Weavingen, όπου εκεί θα βρει δουλειά σε ένα ορυχείο. Φτάνουμε στο 1898, όπου πλέον η Gwen είναι 24 ετών και θα παντρευτεί έναν συνάδελφο του πατέρα της, τον Morris Jones. Το ζευγάρι για λίγο καιρό θα μείνει μαζί σαν νεόνυμφοι, αλλά μέχρι το 1901 θα έχουν μετακομίσει στο ίδιο σπίτι μαζί με τον πατέρα της και την μικρότερη αδελφή της. Λίγο καιρό μετά η Gwen θα υιοθετήσει ένα κοριτσάκι το οποίο η μητέρα του το παράτησε. Η ίδια δεν άντεξε να το αφήσει το παιδί στο δρόμο ή να καταλήξει σε ένα ορφανοτροφείο που τα πράγματα ήταν ακόμα χειρότερα από ό,τι είναι τώρα. Έτσι θα το φέρει σπίτι. Αυτό δυσκόλεψε αρκετά την οικογένεια οικονομικά, αλλά μπροστά στην χαρά που έδωσε σε αυτό το παιδί να έχει ένα σπίτι, δεν την ένοιαζε τίποτα. Όμως για να τα φέρουν βόλτα οικονομικά, θα ξεκινήσει το σπίτι που έμενε με τον άντρα της, τον πατέρα της, την αδελφή της και τώρα την υιοθετημένη κόρη που είχε, θα ξεκινήσει να νοικιάζει 1 με 2 δωμάτια σε άλλους ενοικιαστές. Το 1902 θα γνωρίσει τον William Murphy, ο οποίος είναι ένας αρκετά γεροδεμένος άνδρας με χρόνια στο στρατό. Ο περισσότερος κόσμος τον συμπαθούσε πάρα πολύ, αλλά ταυτόχρονα και τον φοβόντουσαν. Γενικά δεν γνωρίζουμε πολλά για τον γάμο της Gwen με τον Morris, αλλά στα πρώτα 4 χρόνια που ήταν μαζί δεν είχαν κάνει δικό τους παιδί, που ήταν περίεργο για την εποχή που βρίσκεται η υπόθεσή μας. Αλλά και γενικά δεν έχουμε και κάποια άλλα στοιχεία. Θα φτάσουμε όμως το 1903, που πλέον η Gwen είναι σε σχέση με τον William και θα μείνει έγκυος. Θα κάνει έναν γιο, τον οποίο θα τον ονομάσει William John. Κατευθείαν ο κόσμος υποθέτει πως τα ονόματα του γιού της είναι από τον εραστή της και από τον πατέρα της. Όμως, ο Μόρις θα του δώσει το επίθετό του και θα το μεγαλώσει σαν δικό του παιδί, προσπαθώντας να μην δίνει καθόλου σημασία στο τι λέει ο κόσμος. Όσο η σχέση της καλά κρατεί με τον William, ο ίδιος είναι αρκετά ζηλιάρης και εκθετικός, ενώ την πιέζει πάρα πολύ να αφήσει τον άνδρα της και να μείνουν μαζί. Σε αυτή την σκέψη η Gwen είχε κάνει κάποιες προσπάθειες, είχε φύγει κάποιες φορές από το σπίτι, αλλά γενικά αμφιταλαντευόταν να κάνει ένα τόσο μεγάλο βήμα. Όμως όλη αυτή η κατάσταση που είχε δημιουργηθεί μαζί με τον κόσμο να συζητάει τις πράξεις της, έκαναν τον πατέρα της να νιώθει πάρα πολύ άβολα. Έτσι επέλεξε ο ίδιος να μετακομίσει σε μια κοντινή πόλη, την Μπεθέστα. Όπως είπαμε, είμαστε σε μια πολύ συντηρητική εποχή. Η Gwen έχει κάνει κάποιες επιλογές και κάποιες πράξεις οι οποίες σόκαραν
την κοινωνία και αυτό της κόστισε σε φίλους και δουλειά. Εν τέλει πήρε την απόφαση να αφήσει τον άνδρα της και ξεκίνησε να μένει μαζί με τον William. Αυτό την έφερε στο να είναι πλήρως εξαρτημένη από τον ίδιο, οικονομικά, και εκείνος να μην είναι και τόσο καλός εν τέλει. Υπήρχαν αρκετά προβλήματα και οικονομικά, όπως και ποτού, έτσι ο William ξεκίνησε να ξεσπά πάνω της και το ζευγάρι αποφάσισε να μετακομίσει στο Holyhead, μία άλλη περιοχή, όπου ξεκίνησαν την ζωή τους σε ένα πάρα πολύ μικρό δωμάτιο στην οδό Baker. Όταν ο William έλειπε για δουλειά, που κάποιες φορές έλειπε για μεγάλα χρονικά διαστήματα, η Gwen γύρναγε και έμενε πίσω με τον πατέρα της. Αυτό έδειχνε ότι μάλλον έχει μετανιώσει λίγο την επιλογή της, γιατί είδε ότι τα πράγματα δεν ήταν τόσο ρομαντικά και ρόδινα όπως τα περίμενε στην αρχή. Με όλα αυτά θα φτάσουμε στο 1908, όπου η δουλειά του William στα ορυχεία αρχίζει να περιορίζεται αρκετά, έτσι και αυτός αναγκάζεται να κάνει κι άλλες περιστασιακές δουλειές αν τις βρει, και πλέον ζούσαν κυριολεκτικά μέρα με τη μέρα αν είχαν λεφτά να επιβιώσουν. Αυτό κάνει την κατάσταση μέσα στο σπίτι χειρότερη, όπου ο ίδιος ο πατέρας της είχε καταγγείλει στην αστυνομία απειλές, ξύλο και γενικά πάρα πολύ άσχημες συμπεριφορές. Το 1909, όταν ο William λείπει στο Yorkshire για δουλειά, η Gwen θα πάρει επιτέλους την απόφαση να φύγει. Να φύγει από το σπίτι όσο ο William δεν είναι εκεί, για να μην γίνουν χειρότερα τα πράγματα. Αυτό πλέον την αφήνει τελείως μόνη της να επιβιώσει και να συντηρήσει τον εαυτό της, όπως και τα δύο της παιδιά. Έτσι επέλεξε να καταλήξει στην πορνεία, όπως και να ζητιανεύει, αλλά τουλάχιστον ήθελε να είναι μόνη της, χωρίς την τυραννία του William. Φτάνουμε 6 εβδομάδες πριν από τα Χριστούγεννα, δηλαδή πριν από την μέρα της δολοφονίας της, όπου η Gwen θα φύγει από την Bethesda, που είναι το σπίτι του πατέρα της, μαζί με έναν άλλον άνδρα αυτή τη φορά, τον Robert Jones, και οι δυο τους θα ξεκινήσουν να παρουσιάζονται ως ανδρόγυνο στο Holyhead, που ήταν η πόλη που έμενε με τον William. Μετά από αυτό θα περάσει περίπου ένας ακόμα μήνας, όπου ο William έξω φρενών θα πάει στην Bethesda, στο σπίτι του John, και θα ψάχνει την Gwen, όπου θα του λέει ότι έμαθα ότι είναι με έναν άλλον άνδρα και άμα την βρω θα την σκοτώσω. Ο John προφανώς, για να προστατεύσει την κόρη του, θα πει στο William πως δεν έχουν πάει στο Holyhead, είπε μία άλλη πόλη, και παρουσίασε τον Ρόμπερτ ως σύζυγό της, ότι δηλαδή είναι παντρεμένη, μήπως αυτό τον σταματήσει. Όπως όμως θα τα φέρουν τα πράγματα, ο William θα πάει στο Holyhead και θα βρει την Gwen με τον Ρόμπερτ. Εδώ τα πράγματα λίγο μπλέκονται, δεν είναι πολύ ξεκάθαρα. Όσο και να έψαχνα πώς καταλήξαμε σε αυτή την κατάσταση, δεν μπορούσα να βρω ξεκάθαρες πληροφορίες. Αλλά 2 εβδομάδες πριν τα Χριστούγεννα, ενώ τους έχει βρει, η ίδια η Gwen μαζί με τον Ρόμπερτ θα καλέσουν τον William να πάρει πρωινό μαζί τους στο καινούριο τους σπίτι. Και μετά από λίγο καιρό θα την ξαναδούν να ζητιανεύει μαζί με τον William, όπως και ο ίδιος να είναι πάρα πολύ βίαιος απέναντί της. Δηλαδή αρχίζουμε και χάνουμε τον Ρόμπερτ από την εικόνα, αλλά ταυτόχρονα ήτανε και μαζί. Τώρα στις 22 Δεκεμβρίου υπάρχει μία επίθεση του William κατά της Gwen, η οποία έχει και μάρτυρες, όπως και η ίδια πήγε να το πει στην φίλη της Λίζη, όπως και στον Ρόμπερτ, ότι την έχει απειλήσει με μαχαίρι άμα δεν τον ακολουθήσει στη Νότια Ουαλία. Όμως δυστυχώς, παρά τις προσπάθειές της, ο Ρόμπερτ ήταν πλέον άπραγος απέναντί της. Δεν προσπάθησε να την προστατεύσει ή να πει στον William ότι πλέον είμαστε μαζί, μη διεκδικείς άλλο τη γυναίκα μου. Αλλά και πάλι τα πράγματα είναι λίγο μπερδεμένα, αλλά καταλήξαμε εκεί.
Μετά από αυτή την επίθεση με το μαχαίρι στις 22 Δεκεμβρίου, 3 μέρες μετά φτάνουμε στην μοιραία χριστουγεννιάτικη νύχτα του 1909, όπου η Gwen μαζί με τον William είχαν κανονίσει να βρεθούν στο τέλος του δρόμου Wayne, όπου έκανε κάτι σαν αδιέξοδο με ένα πέτρινο φράχτη, γιατί μετά υπήρχε ένα χαντάκι και το ποτάμι. Η Gwen όμως εκείνη την βραδιά αποφάσισε αντί να βρει τον William να πάει για ποτό με τη φίλη της Λίζη. Όταν άλλαξαν μαγαζί και φτάσανε στο Bardsey Island Inn, εκεί απ' έξω θα δουν τον William. Κανείς δεν ξέρει αν ήταν σύμπτωση ή αν την ακολουθούσε και περίμενε να τη βρει. Όπως και να έχει, έξω από το μαγαζί θα της ζητήσει σχετικά ήρεμος αν τώρα θα ήθελε να πάνε για αυτή την βόλτα που είχαν κανονίσει. Η Gwen δέχτηκε, αλλά η Λίζη ξεκίνησε να τους ακολουθεί, γιατί ήξερε τον χαρακτήρα του William, ήξερε πόσο νευριασμένος ήταν με όλη αυτή την κατάσταση, έτσι ήθελε να προστατεύσει την φίλη της. Όμως ο ίδιος θα τη ζητήσει να σταματήσει, γιατί θέλει να μιλήσει ιδιαιτέρως με την Gwen. Ήταν γύρω στις 8:30 το απόγευμα, όταν η Λίζη τους άφησε και τους είδε να κατευθύνονται προς το σπίτι του καπετάνιου Edward Tanner, και εκεί μέσα στη νύχτα που θα χαθούν θα είναι η τελευταία φορά που κάποιος θα την δει ζωντανή. Τα τραγικά νέα του θανάτου της δολοφονίας της βασικά, θα μαθευθούν κάποιες ώρες μετά από τον ίδιο τον William, ο οποίος θα πάει και θα παραδοθεί στην αστυνομία. Στην κατάθεσή του είπε τα εξής: «Ήμασταν και οι δύο λίγο ζαλισμένοι από το ποτό και η ίδια μου είπε ότι ακόμα ένιωθε πράγματα για μένα, της άρεσα, είχε συναισθήματα, αλλά η κουβέντα ολοκληρώθηκε το ότι δεν θα είμαστε μαζί». Ο ίδιος περιέγραψε ότι η Gwen εκείνο το βράδυ φόραγε ένα καπέλο στο κεφάλι, όπου είχε ένα λουρί που έδαινε στο λαιμό της. Καθώς συζητούσανε, ο ίδιος τη ρώτησε γιατί δεν το λύνει, γιατί δεν βγάζει το καπέλο, και η ίδια απλά του είπε ότι έχει έναν πολύ δυνατό κόμπο αυτή τη στιγμή και δεν χρειάζεται να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Όμως ο William θα δράξει αυτή την ευκαιρία και θα της πει ότι μπορώ να στο λύσω εγώ. Έτσι, πλησιάζοντας τα χέρια του στο λαιμό της για να λύσει τον κόμπο, θα την πιάσει πάρα πολύ σφιχτά και θα τη ρίξει στο έδαφος. Ο ίδιος όμως παραδέχθηκε πως η ίδια έδωσε πάρα πολύ μεγάλη μάχη για τη ζωή της. Όπως ξαναείπαμε, ο ίδιος ήταν πάρα πολύ γεροδεμένος, γυμνασμένος από τον στρατό. Έτσι, όντως του έκανε εντύπωση το πόσο πάλεψε η ίδια. Δυστυχώς όμως εκείνος υπερτέρησε και καθώς την κράταγε με το ένα του χέρι της σπάει το λαιμό, ή έτσι ένιωσε, και με το άλλο χέρι συνέχιζε να την πιέζει και άλλο στο έδαφος μέχρι να σταματήσει να κουνιέται. Η οργή του και η επίθεση όμως δεν θα σταματήσει εκεί. Θα βγάλει ένα μαχαίρι που είχε πάνω του και θα ξεκινήσει να την μαχαιρώνει πάρα πολλές φορές στο λαιμό, στο σημείο που οριακά την αποκεφάλισε. Όμως, επειδή ακόμα δεν ήταν σίγουρος αν έχει πεθάνει ή όχι, γιατί με την δύναμη που τη χτυπούσε κινόταν και ο ίδιος, κινόταν και το σώμα της αναγκαστικά, ήθελε να είναι σίγουρος. Έτσι θα την πετάξει από εκείνο τον πέτρινο φράχτη στο χαντάκι και θα προσπαθήσει να την πνίξει σε κάτι νερά που είχαν μαζευτεί από την βροχή. Στη συνέχεια ξεκίνησε να την τραβάει από τα χέρια για να τη βγάλει έξω. Όμως, προφανώς ένα άψυχο σώμα είναι πολύ πιο βαρύ και τώρα έχει και όλα αυτά τα ρούχα της εποχής που φορούσανε μουσκεμα από το νερό. Δεν μπορεί να τη βγάλει και θα προσπαθήσει να την τραβήξει από τα μαλλιά για να τη βγάλει. Αυτό θα επιδεινώσει το τραύμα στο λαιμό της, αλλά πάλι δεν θα τα καταφέρει, έτσι θα την αφήσει εκεί. Πρώτη του σκέψη, όπως είπε ο ίδιος, ήταν να φύγει από την πόλη. Έτσι θα πουλήσει κάτι φαγητά που είχε πάνω του και κάτι άλλα αντικείμενα και θα βγάλει κάποια χρήματα. Όμως για λόγο που δεν τον είπε ή δυστυχώς δεν μπόρεσα να βρω εγώ, δεν θα φύγει από το Holyhead,
Ενώ θα πάει στο σπίτι της Gwen, όπου εκεί θα βρει την φίλη της Λίζη μαζί με έναν γείτονα τον Τζον και τον γιο τους Will. Η Λίζη πρώτη από όλους, όταν θα δει τον William να μπαίνει μέσα χωρίς την φίλη της, θα τον ρωτήσει πού είναι η Gwen, γιατί δεν γύρισε. Τότε εκείνος θα τους πει ότι ήταν η τελευταία φορά που την είδατε. Σε αυτό το άκουσμα ο μικρός Will θα ξεκινήσει να κλαίει και να ζητάει τη μαμά του. Ο William είναι αρκετά ανευριασμένος, ταραγμένος, πανικοβλημένος και λέει απότομα στον μικρό ότι πλέον δεν έχεις μητέρα και του δώσε ένα νόμισμα. Δεν ξέρουμε γιατί. Και τότε με όλες αυτές τις απαντήσεις και τη συμπεριφορά του θα τους πει πως την σκότωσε και μαζί με τον Τζον, τον γείτονα όχι τον πατέρα της, θα πάνε στο σημείο που την έχει αφήσει και μετά θα κατευθυνθούν στο αστυνομικό τμήμα. Όταν ενημερώθηκε η αστυνομία και πήγαν στο σημείο που κατάφεραν να ανασύρουν τη σωρό της, μέσα στα πράγματά της θα βρούνε και ένα γράμμα η οποία είχε την διεύθυνση του πατέρα της στην Μπεθέστα. Έτσι θα καταφέρουν να τον ειδοποιήσουν και θα του ζητήσουν να έρθει στο Holyhead για να αναγνωρίσει το πτώμα. Ο άνθρωπος, όπως όλη η οικογένεια, δεν ήταν σε καθόλου καλή οικονομική κατάσταση, αλλά το αστυνομικό τμήμα της Μπεθέστα θα του καλύψει όλα τα έξοδα ταξιδιού και διαμονής. Όντως, όταν μαθεύθηκε πως η Gwen ήταν το θύμα και ο William Murphy ο δράστης, τα νέα θα κάνουν το γύρο της Ουαλίας, όπως είπαμε, και μετά αργότερα όλης της Αγγλίας. Όλο αυτό κλιμακώθηκε τόσο πολύ, όπου όταν θα ξεκινήσει η δίκη, κόσμος από διάφορες πόλεις θα μαζεύονται για να την παρακολουθήσουν. Κύριοι μάρτυρες στην δίκη ήταν ο πατέρας της, η θετή της κόρη, όπως και η φίλη της Λίζη. Η ομάδα υπεράσπισης του Μέρφυ θα πει πως δεν ήταν αυτός ο σκοπός του, δεν ήθελε να την σκοτώσει, αλλά μέσα στην θολούρα και στην μανία της συζήτησης κατέληξαν σε αυτό το αποτέλεσμα. Όμως οι ένορκοι δεν πίστηκαν τόσο και η αστυνομία είχε αποδείξεις πως όντως το συγκεκριμένο έγκλημα ήταν προμελετημένο. Γιατί όταν τον συνέλαβαν στο Holyhead με τρένο, έπρεπε να τον μεταφέρουν στο Carnarvon. Εκεί, κατά τη διάρκεια της διαδρομής, ο ίδιος τους έδειξε ένα σημείο που τους είπε ότι εδώ ήθελα να τη σκοτώσω την πρώτη φορά. Στις 23 του μήνα, όταν ζητιάνευαν μαζί. Αλλά επειδή είχαν και τον γιο τους παρέα, ο ίδιος δεν ήθελε το παιδί να δει μια τέτοια εικόνα. Παρά τις προσπάθειες της υπεράσπισης, ο ίδιος έδειχνε αρκετά συνειδητοποιημένος με την πράξη του, όπως είχε πει πως δεν τον νοιάζει ο φόνος σαν πράξη, αυτό που τον νοιάζει είναι ότι πλέον η Gwen δεν θα είναι με άλλον άνδρα εκτός από εκείνον. Έτσι, η απόφαση του δικαστηρίου βγήκε πως είναι ένοχος, χωρίς κανένα ελαφρυντικό και καταδικάστηκε σε θάνατο. Στις 15 Φεβρουαρίου του 1910 θα πραγματοποιηθεί η εκτέλεσή του, όπου τον κρέμασαν στις φυλακές του Carnarvon, και μια ακόμα λεπτομέρεια είναι πως ότι ο William Murphy είναι ο τελευταίος άνθρωπος που εκτελείται στις συγκεκριμένες φυλακές, γιατί μετά η θανατική ποινή σταμάτησε να χρησιμοποιείται. Η κηδεία της Gwen είχε ήδη γίνει στις 29 Δεκεμβρίου του 1909, αλλά δυστυχώς λόγω οικονομικών δυσκολιών ο τάφος της δεν είχε κανένα διακριτικό πάνω. Μαζί με τον θάνατό της θα διαλυθεί και γενικά η οικογένεια που προσπαθούσε να κρατάει δεμένη με νύχια και με δόντια. Ο πατέρας της μετά την δίκη οριακά εξαφανίστηκε, μην μπορώντας να διαχειριστεί το γεγονός ότι έχασε την κόρη του, και πάρα πολλοί υποθέτουν ότι λίγο μετά πέθανε μάλλον από την στενοχώρια του. Μην ξεχνάμε όμως ότι υπάρχουν και δύο παιδιά σε αυτή την ιστορία.
ο William, ο οποίος ήταν 7 ετών, και η Gladys, η οποία ήταν μόλις 11. Ο αδελφός της Gwen, ο Τόμας, ο οποίος είχε πάει στο Holyhead για την δίκη και για την κηδεία, όταν επέστρεψε πίσω στη Νότια Ουαλία δεν πήρε τα παιδιά μαζί του. Πολλοί βέβαια το κατανόησαν από τη μία, γιατί είχε ήδη δική του οικογένεια με 3 παιδιά, έτσι το να έχεις 5 παιδιά πιέζουν αρκετά. Βέβαια, ούτε ο Ρόμπερτ, το τελευταίος της άνδρας, ασχολήθηκε με τα παιδιά. Αλλά όπως είχαμε δει, γενικά δεν ασχολιόταν και με την ίδια την Gwen όσο ήταν εν ζωή. Όμως, αρκετοί πίστευαν ότι θα νοιαστεί έστω για τα παιδιά, γιατί όσο καιρό ήταν με την Gwen, τα είχε μέσα στο σπίτι του, αλλά και πάλι δεν έκανε κάποια κίνηση να τα μεγαλώσει. Οπότε ήταν μονόδρομος τα παιδιά να καταλήξουν στην πρόνοια. Με όσες πληροφορίες μπόρεσα να βρω, το μόνο που κατάφερα ήταν ότι η Gladys έγινε νοσηλεύτρια και είχε μία ήρεμη και καλή ζωή. Καλή ζωή στο ότι δεν είχε τόσες κακουχίες και όντως βλέπουμε την προσπάθεια της Gwen τότε που πήρε αυτό το ορφανό μωρό, παρά τις δυσκολίες και τις οικονομικές κακουχίες που περνούσε, να τη μεγαλώσει και η Gladys να ορθοποδήσει και να προσφέρει και αυτή στην κοινωνία με το λειτουργήμα της νοσηλεύτριας. Αυτή ήταν η ιστορία της Gwen Ellen Jones. Μπορεί όντως να είχε αρκετά λάθη, πάθη, όπως φάνηκαν άσχημες επιλογές για τη ζωή της, αλλά ήταν ένας άνθρωπος που πάντα προσπαθούσε να κάνει καλό και να βοηθάει τους άλλους. Πλέον στο Holyhead στην Ουαλία υπάρχει ένας δρόμος που έχει το όνομά της και έχει και ένα barcode που άμα το σκανάρεις σου λέει την ιστορία της και αυτό ήταν ένας μικρός φόρος τιμής της πόλης για να την θυμούνται. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε μαζί μου και σε αυτό το επεισόδιο. Να έχετε καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές, καλή χρονιά να έχουμε όλοι μαζί, να είμαστε καλά με υγεία, να περάσετε πάρα πολύ όμορφα, είτε δουλεύετε είτε έχετε άδειες. Και εγώ σας περιμένω εδώ με τη νέα χρονιά με πολλά ακόμα βίντεο. Σας ευχαριστώ.